Πάμε, να δούμε τώρα. Με τι παίζεις αντίπαλος? Ντάγκερς παιδί. Μου γαμίσει ψυχή τώρα, κάτσε να δεις. Target is facing the wrong direction. Πού έβαλα sleep γάμο. Ξέρεις ότι θα λένε να μπορείς να βάλεις όλα τα food buffs, έτσι? Όχι ρε, πως την έβαλε φούσκα. Μου τη γαμίσει τη μάνα τώρα. Έχουμε κόσμο να πάμε κανένα dungeon. Πώς είμαστε. Βασικά πόσους θέλουμε. Ένα healer θέλουμε. Γαμώ τα sleep, τι κάνει αυτός. Όποτε τη γάμισα την ψυχή. Του γάμισα την ψυχή. Έλα να μου είναι πάλι. Μουνάκι της λάσπης. Πάτα τα αρχίδια μου. Στέλια, έλα θα μοιάζει.